Δεν περνάει η ώρα, Θεέ μου, δεν περνάει. Πρώτα απ' όλα δεν είναι σπίτι σου. Και το παιδί αυτό είναι και του Μάνου και έχω δικαίωμα να μάθω. Σε απίστευτο παλιοφύλλο. Σήκω και φύγε! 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 Δεν έχω να πάω πουθενά. Δεν καταλαβαίνω γιατί κατηγορείτε εμένα. Δεν το καταλαβαίνω. Εσείς όλο οδηγήσατε εκεί το Στέλιο. Στην απαγωγή εσείς με τις πράξεις. Βούλο, θέμα! Εγώ φταίω, Λουκά, από ο Στέλιος. Άλταρε. Εγώ φταίω. Το μόνο που έκανα εγώ ήταν να πάω μία βόλτα με το παιδί. Περνούσαμε πάρα πολύ καλά και την πρόσεχα μέχρι που εμφανίστηκες εσύ. Σήκω και φύγε! Φύγε, θα σε σκοτώσω! Φύγε! Φύγε! Τι γίνεται εδώ πέρα? Κοίτα πώς μου φέρονται. Αμφισβητούν το ενδιαφέρον μου για το παιδί. Ήθελα να ρωτήσω πώς είναι το παιδί και πέσαν όλοι να με φάνε. Μελίτα, πήγαινε πάνω, σε παρακαλώ. Δεν πάω πουθενά. Πήγαινε πάνω τώρα, σε παρακαλώ πολύ. Πάμε. Μάνο, μόνο να μάθω... Πάμε έξω, σε παρακαλώ. Πάμε! Πώς να μου πεις τι δουλειά έχεις εδώ πέρα? Τι ήρθες να κάνεις, μου λες? Ήρθα να ρωτήσω για το παιδί και είδες πώς μου φέρθηκαν. Στο κάτω-κάτω γυναίκα σου είμαι τώρα. Δεν έχω δικαίωμα να ρωτήσω. Στομώ, δεν το πιστεύω. Θα την πιάσω από το λαιμό και θα την πατήσω κάτω. Έχεις καταλάβει ποια είναι η ευθύνη σου σε όλη αυτή την ιστορία? Νιώθω τύψεις και ενοχές για ό,τι έγινε, Μάνο. Αλλά δεν φταίω εγώ. Η Μελίτα ήρθε. Φύγε, φύγε, σε παρακαλώ. Έτσι, Μάνο, πρέπει να σου εξηγήσω. Φύγε, φύγε, σε παρακαλώ, φύγε. Δεν ξέρω μέχρι πού θα φτάσω. Μπορείς να με χτυπήσεις, αν θες, αλλά πες μου μόνο αυτό. Το παιδί είναι καλά. Είχατε κανένα νέο? Φύγε, λέμε! Ρε, Μάνο. Εύα, φύγε. Με το ζόρι κράτη με. Απίστευτο, απίστευτο. Έχει το θράσος και έρχεται εδώ μέσα. Τηλεφώνησε και σε μένα, καταλαβες. Και δεν της έδωσα καμία πληροφορία επίτηδες. Και εδώ επίτηδες ήρθα. Για να μας συγχύσει. Αν ήταν επίτηδες, τότε θα ήταν καλά. Ορίστε. Αυτό σημαίνει ότι τα είχε σχεδιάσει. Είναι επικίνδυνη επειδή είναι απρόβλεπτη. Αφήστε τώρα αυτή. Έχουμε πιο σοβαρά θέματα να λύσουμε. Να δούμε τι θα κάνουμε το βράδυ με την τηλεόραση. Μανώ! Έλα λίγο πάνω, παιδί. Έλα λίγο πάνω. Άσε με! Ξέρω πόσο πονάς και πόσο θα σου στοιχήσει αν συμβεί κάτι στο παιδί. Είσαι η μάνα του παιδιού! Και μέχρι το βράδυ θα έχουμε χάσει και οι δύο τη μισή μας ζωή. Αλλά να ξέρεις ότι δεν πρόκειται να στο συγχωρήσω ούτε σε σένα, ούτε στην Εύα, ούτε σε κανέναν. Ποτέ! Σου είπα πιο πριν. Μα νομίζω μόνος με δεν φταίεις όλα αυτά. Ναι, αλλά δεν έπρεπε να σου μιλήσω έτσι. Ήμουν κι εγώ θολωμένος. Και στα νεύρα μου, στον πόνο μου, είπα πολλά. Συγγνώμη.
Εντάξει. Καταλαβαίνω πώς νιώθεις. Δεν έπρεπε να τσακωθώ με το ίδιο. Έπρεπε να πάρω το παιδί για να φύγω. Συγχωρέσαι. Εντάξει, δεν υπάρχει νόημα να τα λέμε αυτά τώρα. Τι να κάνω. Πού να τη βρω, πώς να τη φέρω πίσω, μάνα, τι να κάνω. Κι εγώ αισθάνομαι όπλος αδύναμος με λιτά. Μπορώ να τα βάλω με τις πάντες, αλλά... Μην πεις τίποτα, σε παρακαλώ με το πίες μου. Αχ, τι έκανα, Θεέ μου, τι έκανα, τι έκανα. Δεν ξέρω τι με πεις, αλήθεια. Γιατί... Χρειάζεται να προσευχόμαστε. Είναι καλά το παιδί. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Μόνο αυτό, τίποτα άλλο. Θα ξαναγυρίσω το κοριτσάκι μου. Δεν μπορώ. Θα ξαναγυρίσει γιατί είναι όλη μας η ζωή. Και για τους δυο μας, όλος μας ο κόσμος είναι το παιδί μας. Το κοριτσάκι μας. Θέλω πίσω, μάνα, δεν αντέχω. Θέλω το μωρό μας πίσω, μάνα μου. Θα έρθει η καρδιά μου, θα δεις, θα έρθει. Η αγάπη μας για το παιδί μας θα νικήσει. Θα έρθει, θα δεις. Πώς θα πάρει τα φαρμακά της τώρα, ποιος θα της τα δώσει. Μόνο από τη μάνα μου τα δεχόταν. Πώς θα τα πάρει τώρα. Θα τα πάρει, ψυχή μου. Θα κάνει ό,τι πρέπει για να είναι καλά. Και γρήγορα θα την έχουμε κοντά μας. Θυμάσαι πώς πάλευε για τη ζωούλα της. Θυμάσαι τι είχε πει ο Νικόλας. Ναι, ότι θέλω πάρα πολύ να ζήσω, γι' αυτό και δεν κατάφερε. Τι θέλει τη ζωή μου, τι θέλει. Και η ζωή το θέλει το κοριτσάκι μας. Η ζωή το αγαπάει. Είναι αγωνίστρια. Είναι το μωρό μου, είναι. Ξέρεις, κάποια βράδια που την κοίμιζα, την ονειρευόμουν μεγάλη, ανεξάρτητη με τους φίλους της. Μέχρι και με νηφικό την ονειρεύτηκα. Εγώ το έχω πάει ακόμα παραπέρα. Σκέφτομαι την μέρα που θα μας έκανε εγγονάκι. Θα ζήσουμε αυτά με το μωράκι μας. Ναι, ψυχή μου. Θα τα ζήσουμε.